Ταλαντεύει. Όχι. Όχι. Μήπως εκείνο κάνει την απορρόφηση του κραδασμού. Δεν απορροφά τίποτα. Εντάξει. Καλά, στο τιμόνι, δεν πειράζει. Ασφαλής εδώ και πέρα. Όλα ξεκινάνε καλοκαίρι 2010, όταν είχαμε την επιλογή να αγοράσουμε ένα τροχόσπιτο στην Ιερισσό Χαλκιδικής. Εκεί πέρα περιμέναμε να γνωρίσουμε και τους καινούργιους μας γείτονες και με χαρά πλέον θα πω, μετά από τόσα χρόνια κιόλας, ότι διαπιστώσαμε την οικογένεια του Χρήστου όταν ήρθε και καταλάβαμε ότι είχαμε να κάνουμε με ένα γείτονα λίγο διαφορετικό. Μας πήρε κάποια χρόνια να γνωριστούμε καλύτερα και 2015 περίπου, όταν πλέον έχω το θάρρος να ζητήσω να πάρω και μια βόλτα το Χρήστο έξω με την οικογένειά μου και τα παιδιά μου, μικρά δηλαδή τα παιδιά, να πάμε μια βόλτα στην παραλία, πάνω στο παιχνίδι με τα παιδιά. Ανεβάσαμε λίγο το ρυθμό μας, αρχίσαμε να τρέχουμε, να γελάμε, είδαμε τον Χρήστο να χαίρεται και δεν ήθελε πολύ, η ιδέα μπήκε. Παντού ένα νούμερο είναι, δεν είναι. Τι είμαστε, ένα νούμερο. Άμα του πεις ότι αύριο που είχα τρέξει με το Θωμά, μπορεί να μην κοιμηθεί όλη τη νύχτα. Πώς ένα παιδί όταν είναι να πάει κάπου, αν του το πεις από βραδείς δεν κοιμάται όλη τη νύχτα, έτσι είναι και ο Χρήστος. Ναι, αν ήταν να τον δυσκολεύει κάτι, δεν θα ήθελε να πηγαίνει και ο ίδιος. Όταν είναι κάτι που δεν τον αρέσει, δεν θα το ήθελε ο ίδιος. Άμα τον δυσκόλευε δηλαδή, έτσι πιστεύουμε. Θα μας έλεγε ότι δεν πάει. Έλα φίλε. Ναι. Όλοι τσουλάνε προς την εκκίνηση τώρα, έχουνε φύγει. Ναι, έχουνε φύγει ρε φίλε, περιμέναμε τόση ώρα και πρέπει να φύγω κι εγώ. Τώρα... Στο βάθος υπήρχε η ιδέα, όταν πριν από πολλά χρόνια είχα δει το βίντεο με τον πατέρα γιο, την ομάδα Hoyt στην Αμερική. Και μπορώ να πω ότι η γνωριμία με τον Χρήστο ήταν το κίνητρο για να ξεκινήσουμε κάτι τέτοιο, γιατί μέχρι τότε δεν ήμουν καν δρομέας, δεν έτρεχα. Λοιπόν, σουλάω. Να ζητάμε και τα πούμε. Οκ. Κώστα, τα πούμε στην εκκίνηση, Λέει ο Θωμάς, πήγα για περπάτημα και είχα μαζί μου και τον Χρήστο. Ωραία. Τον έσβραχα τον Χρήστο. Ο Χρήστος είναι σε καροτσάκι. Λέω να πάω σε αγώνα. Τι φάση. 6, 4, 3, 2, 1, φύγαμε! Η αλήθεια είναι ότι δεν πολύ έδωσα σημασία. Θωμάς είναι αυτός. Κάνει τέτοιες τρέλες. Δηλαδή το έχει. Ασχολείται λίγο πολύ με όλα. Εκείνη την ημέρα αποφάσισα να τον πάρω μαζί μου, γιατί έτσι είμαι εγώ, έτσι είμαστε εμείς, δεν ξέρω, έτσι ζω. Ο Χρήστος έτσι γεννήθηκε. Έχει εγκεφαλική παράλυση. Στο καροτσάκι, δεν αυτοεξυπηρετείται, δεν μιλάει και τον προσέχουμε εμείς. Ο Χρήστος όταν βλέπει τον κόσμο, πώς αντιδρά? Το κλασικό, έχει ένα χαιρετισμό πασοξίδικο, που λέω εγώ, για να κάνουμε λίγο την πλάκα μας. Είναι κάποια πράγματα που δεν μπορώ να τα περιγράψω. Είναι η χαρά του, την οποία δεν μπορώ να τη μεταφέρω με λόγια, γιατί ούτε αυτός μπορεί να μας τη μεταφέρει με λόγια. Τη νιώθεις εκείνη τη στιγμή. Βλέποντάς τον, το νιώθεις. Άσχετα που τον έχω πλάτη όλες τις ώρες, το καταλαβαίνεις πότε χαίρεται, πότε κάνει κάτι γιατί του είπες να το κάνει και όχι γιατί το αισθάνεται, αλλά καταλαβαίνεις πάρα πολύ καλά πότε αισθάνεται τη χαρά και ειδικά με τον κόσμο που χαιρετάει συνέχεια. Δηλαδή έχει τύχει σε αγώνα 2 ώρες να μην έχει κατεβάσει το χέρι του και να χαιρετάει απλά τους περαστικούς. Τον κόσμο. Ο Χρήστος καταλαβαίνει τα πάντα. Και εμείς τον καταλαβαίνουμε όταν θέλει κάτι να μας πει. Και έτσι πορευόμαστε.
Το ρωτάμε, θέλεις να πας με το Θωμά και μας λέει ναι. Κουνάει το κεφάλι του και λέει ναι. Υπήρχε κάποιο περιστατικό που γνωρίζετε εσείς και που τον δυσκόλεψε σε κάποια διαδρομή? Τον Χρήστο όχι, δεν ξέρω αν δυσκόλεψε το Θωμά σε κάποιο περιστατικό. Τον Χρήστο σίγουρα όχι. Ο πρώτος μαραθώνιος ήταν καταρχήν στο κομμάτι Πέλα Θεσσαλονίκη, ο γνωστός μαραθώνιος Μέγας Αλέξανδρος της πόλης μας. Και μόλις τα 500 μέτρα μας βγήκε ο ένας από τους τροχούς από το καρότσι. Δεν μπορώ να πω κάποια μέλεια, είχαμε ήδη κάνει μια συντήρηση το καρότσι, αλλά έτυχε και αυτό. Και εκεί που λες ότι 500 μέτρα θα γυρίσω πίσω, λίγο ο κόσμος, λίγο το πείσμα, καταφέραμε, επισκευάσαμε το καρότσι εν κινήσει μπορώ να πω και μετά από 4,5-5 ώρες ήμασταν στη Θεσσαλονίκη. Σκέφτηκες δηλαδή τότε να γυρίσεις πίσω να το παρατήσεις? Ναι. Και τι σε έκανε, Για την ασφάλεια του παιδιού πιο πολύ. και τι σε έκανε να μείνεις? Που πετάχτηκαν 2-3 νοματέοι από εδώ και από εκεί, 2-3 άνθρωποι από τα γειτονικά σπίτια και είπαν πώς μπορούν να βοηθήσουν. Αυτό ήταν σημαντικό κίνητρο ότι ποιος είμαι εγώ που θα τα παρατήσω όταν όλοι θέλουν να βάλουν ένα χεράκι να προχωρήσει όλο αυτό. Σε εκείνο το μαραθώνιο χρειάστηκε βέβαια να καταλάβω και άλλα, γιατί κάποια στιγμή ήρθε μια γκρίνια, την οποία μέχρι και σήμερα, 2 χρόνια μετά, δεν έχουμε καταλάβει τι ήταν. Δηλαδή, πέρα από την δυσκολία με το τροχό, καταλήξαμε να βρισκόμαστε αγκαλιά στην άκρη του δρόμου. Αγκαλιά όταν λέμε αγκαλιά. Και να δω τι έχει. Και όντως, δεν μπορώ να πω, πήρα τηλέφωνο τη μητέρα του και ρώτησα, κάνει αυτό. Τι μπορεί να είναι? Από το τηλέφωνο βέβαια, λίγο δύσκολο. Όταν μετά συνήρθε, συνεχίσαμε και βέβαια συνήρθε γιατί εμφανίστηκαν με τα ανάλογα τηλεφωνήματα και οι φίλοι που ήρθαν δίπλα και πλαισιώσαν τον αγώνα με τα ποδήλατα και είναι οι φίλοι μου οι τραγωδίες που είναι σημαντικό μέρος στην όλη ομάδα που είμαστε εδώ πέρα. Και όταν γνωριστήκαμε, ακολούθησα σε έναν αγώνα στον τερματισμό σχεδόν. Πήγα να τον δω πώς είναι περισσότερο, να δω πώς είναι ο τερματισμός, να δω πώς είναι το τρέξιμο. Και από εκεί μπήκε η ιδέα και το μεράκι για να κάνουμε όλα, για να κάνει ο Θωμάς να ξεκινήσει αυτά που κάνει μέχρι τώρα. Και τελικά ευχαριστώ που το γνώρισα, που με το γνώρισε και ο Λευτέρης, ο Ατριτίδης. Η επόμενη εικόνα ήταν στο μαραθώνιο. Νομίζω ότι είναι οι στιγμές που λες, οι στιγμές που συγκινείσαι. Να βλέπεις ένα παιδάκι το οποίο είναι τετραπληγικό, να το σμπρώχνει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι φίλος σου, που δεν έχει καμία σχέση ουσιαστικά με το παιδάκι, αλλά είναι εκεί. Κάνει μια προσπάθεια με ένα καρότσι το οποίο είναι σε άθλια κατάσταση, τραβάει δεξιά, αυτός πάει αριστερά, παλεύει, είναι έτοιμος να λιώσει και με το μας βλέπει αναθαρεί, παίρνει τα πάνω του. Στον δρόμο χειροκροτήματα, φωνές, συγκίνηση. Δεν ξέρω πόσες φορές ακόμα ζωή μου ένιωσα τόση ανατριχίλα, ένιωθα μια απίστευτη αίσθηση. Δεν ξέρω αν θα το έκανα εγώ, πραγματικά, δηλαδή θέλει πραγματικά δύναμη καρδιάς, θέλει ψυχή. Χάρηκα που τον είδα να τερματίζει ένα μαραθώνιο, με την ψυχή στο στόμα φυσικά, με πολύ υδρότα, γιατί το καροτσάκι που έσπροχνε ήταν λίγο δύσκολο. Εξοπλισμό δεν είχαμε καθόλου. Ένα καροτσάκι είχαμε το οποίο είναι αυτό που μετακινούταν ο Χρήστος. Δεν ήταν κάποιο καρότσι άξιο να σταθεί σε ένα αγώνα τόσων χιλιόμετρων. Δεν μιλάμε για τη δικιά μου ευκολία μόνο, μιλάμε και για την άνεση του παιδιού που κάθεται πάνω σε αυτό, γιατί 5 ώρες στην ουσία κάθεται χωρίς να... Και φοβόμουν πάρα πολύ αν τον ταλαιπωρώ. Το να περνάει καλά το παιδί, αυτό βάζεις πάνω απ' όλα. Δεν σκέφτεσαι κάτι άλλο. Αν περνάει καλά το παιδί, αν ευχαριστιέται το παιδί, είσαι ευχαριστημένος κι εσύ. Τώρα, άμα θα πάθει μια ζημιά το καροτσάκι, θα την κάνεις, ας πούμε. Αυτό είναι το τελευταίο που μπορεί να σκεφτείς. Μετά τα συγχαρητήρια του τερματισμού,
Καθώς ήρθε και μου είπε πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μπορέσουμε να μετακινείται ο Χρήστος, να είναι λίγο πιο άνετος, να βελτιώσουμε λίγο την εργονομία του καθίσματός του. Και του λέω προχώρα, ό,τι χρειαστεί να κάνουμε θα το κάνουμε. Η Why Not Cycles ειδικεύεται σε χειροποίητες κατασκευές τρικύκλων, ποδηλάτων, ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε πελάτη. Κάποια στιγμή, επειδή ο Θωμάς γνώριζε επίσης ότι κάνω χειροποίητες κατασκευές, ξεκίνησε μια κουβέντα μαζί του για το πώς θα ήταν να υλοποιήσουμε μια κατασκευή για τις ανάγκες που έχει ο ίδιος, για να συμμετάσχει με το Χρήστο στους μαραθωνίους. Μου είχε στείλει κάποιες φωτογραφίες από κατασκευές που υπάρχουν στο εξωτερικό, κάποια τρίκυκλα καρότσια τα οποία έχουν πάνω αντίστοιχα άτομα τα οποία έχουν κάποια αναπηρία και ο συνοδός αθλητής που τα σμπρώχνει κατά τη διάρκεια του αγώνα. Εγώ είχα δει λοιπόν το τρίκυκλο που μου είχε στείλει φωτογραφία και από αυτό πήρα κάποια γεωμετρία, κάποια χαρακτηριστικά σύμφωνα με τις ανάγκες του Θωμά για να κατασκευάσω κάτι αντίστοιχο. Ναι, ήταν διπλά δύσκολο γιατί από τη μια είχαμε τις ανάγκες που έχει ο αθλητής, ο Θωμάς σε συγκεκριμένη περίπτωση, και από την άλλη είχαμε τις ανάγκες που θα είχε ο Χρήστος, ο οποίος όντως θα είχε και αυτός τις δικές του, από τη στιγμή που θα βρίσκεται σε ένα κάθισμα το οποίο θα κινείται για τόσες ώρες. Οπότε αφενός θα πρέπει να έχει μια πολύ άνετη θέση που θα βρίσκεται εκείνος και ταυτόχρονα να προστατεύεται και το ενδεχόμενο να μετακινηθεί από αυτή τη θέση σε κάποια λακκούβα, σε κάποια αλλαγή κλίση του δρόμου, σε κάποια αυξομοίωση της ταχύτητας. Από τη στιγμή που ο Χρήστος γνωρίζουμε δεν μπορεί να προστατευτεί από αυτό το πράγμα ο ίδιος μόνος του, θα έπρεπε όλο το κάθισμα να είναι τύπου μπάκετ όπως είναι στα αυτοκίνητα και για το κεφάλι και για το σώμα και να τον κρατάει σαν κάποιο καλάθι τον ίδιο εκεί και να είναι ταυτόχρονα και άνετος, να μην του δημιουργήσει πληγές στο σώμα από την συνεχόμενη θέση οδήγησης. Το καρότσι αυτό, όσον αφορά το στρίψιμο, δεν έχει τη δυνατότητα να στρίψει όπως όλα τα τρίκυκλα που έχει τον ένα τροχό, ο οποίος ουσιαστικά είναι τροχός διεύθυνσης. Αυτό είναι ένα καρότσι το οποίο πάει ευθεία και αυτό ήταν ο στόχος, να πάει όσο γίνεται πιο ευθεία. Οπότε για να στρίψει ένα τέτοιο καρότσι, ο οδηγός, ο οποίος βρίσκεται ακριβώς από πίσω και τρέχει, θα πρέπει να βάλει λίγο το βάρος του επάνω στο τιμόνι, το οποίο είναι ακριβώς πίσω από τον επιβάτη, και βάζοντας εκεί βάρος ελαφραίνει αρκετά η μπροστινή ρόδα που βρίσκεται πολύ μπροστά, και επειδή αυτό είναι έτσι ζυγιασμένο, το ότι ελαφραίνει αυτή η ρόδα του δίνει τη δυνατότητα να το σηκώσει λίγο, τόσο ώστε να μπορέσει να το κατευθύνει. Είναι σαν όπως ένα σκάφος σηκώνει το μπροστινό του μέρος και μπορεί εκείνη την ώρα να αλλάξει κατεύθυνση πιο εύκολα. Τι λέγατε σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν παιδιά που αντιμετωπίζουν την ίδια ιδιαίτερη κατάσταση, θα έλεγα εγώ. Τι θα τους λέγατε, πώς θα τους συμβουλεύατε να κάνουν το ίδιο, τι έχετε να τους πείτε? Ανεπιφύλακτα, δεν το συζητάω. Αν είναι κάτι που αρέσει το παιδί τους, αν το θέλει το παιδί τους, να το κάνουν ανεπιφύλακτα, γιατί όχι. Έχουν κάνει τόσους αγώνες με το Θωμά, δεν υπήρχε κάτι το τέτοιο. Κάτι που μπορώ να πω ότι κάποιος κίνδυνος τέλος πάντων δεν υπήρξε. Συνοδεύονται αυτά τα παιδιά, ούτως ή άλλως αυτά τα παιδιά, όλοι οι δρόμοι συνοδεύονται από ανθρώπους που πλαισιώνουν τέλος πάντων αυτούς τους αγώνες. Τι χρειάζεται ένας άνθρωπος σαν τον Χρήστο για να συμμετάσχει σε έναν αγώνα? Το καρότσι και ο άνθρωπος που θα λάβει μέρος μαζί του. Ο κόσμος πώς αντιδρά? Στην αρχή μας κοιτάξαν λίγο περίεργα. Δηλαδή? Στην εκκίνηση είπανε τι θέλει τώρα αυτός εδώ. Ταλαιπωρείται και ο ίδιος, ταλαιπωρείται και το παιδί. Αλλά πλέον νομίζω και κάτι πάει να γίνει και σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή εμφανίζονται από παντού τέτοια ζευγάρια, αλλά το νιώσαμε και εμείς στην παρέα μας ότι μας αντιμετωπίζουν σαν δρομείς και όχι
σαν κάποιους που απλά ήρθαν για να συμμετέχουν απλά. Δηλαδή, καταρχήν ο Χρήστος πλέον είναι γνωστός σε όλη την ελίτ τη δρομική του τρεξίματος. Δηλαδή το χαιρετάνε με το μικρό το όνομα πλέον, ενώ στις αρχές απλά μας κάναν χώρο γιατί δεν ξέραν τι κάνουμε εκεί πέρα. Τι είμαστε, γιατί πήγαμε για τη φωτογραφία, πήγαμε... Εγώ δεν είχα καμία επαφή με το τρέξιμο μέχρι τον τελευταίο χρόνο. Ήταν μια ιδέα και αυτή η ιδέα είχε έρθει και αυτή πάνω στο ποδήλατο, γιατί περισσότερες κουβέντες γίνονται εκεί, ότι καλό θα ήταν να βρούμε και άλλα άτομα τα οποία θέλουν και άλλα παιδιά με διάφορα κινητικά προβλήματα που θέλουν να βγουν και αυτά από το σπίτι, που θέλουν να τρέξουν μαζί μας. Καλό θα ήταν να βρούμε και άλλους δρομείς. Στην ουσία, εγώ είπα το Θωμά ότι αν θέλει μπορώ λίγο να το δω τις αντοχές μου στο τρέξιμο και να το βοηθήσω με χαρά πάνω σε αυτό που κάνει. Για μένα είναι να έχεις μέσα σου θέληση και αυτό το οποίο το κάνεις το κάνεις για το παιδί βασικά. Το περισσότερο που το κάνεις για το παιδί. Και μια κουβέντα που είχαμε πει ένα βράδυ που τρέχαμε σε ένα σημείο εκεί στη Θεσσαλονίκη προς την παραλία, ότι όταν θα τρέχεις εσύ από μέσα σου θα πονάς, θα κλαις για να είναι χαρούμενο το παιδί. Αυτό ήταν για μένα, όποτε προσπαθώ να τρέξω πάντα αυτό σκέφτομαι. Είναι πάρα πολύ καλό. Νομίζω ο καθένας μπορεί από τη δική του πλευρά να βοηθήσει σε παρόμοια εγχειρήματα που γίνονται όχι μόνο εδώ στη Θεσσαλονίκη, αλλά οπουδήποτε και αν υπάρχουν άτομα που να έχουν αντίστοιχες ανάγκες. Η ιδέα του Θωμά ξεκίνησε από μια πολύ μικρή διάθεσή του να προσφέρει σε έναν άνθρωπο που βρισκόταν δίπλα του εκεί που παραθερίζει και ξεκίνησε και έχει ξεκινήσει ένα μεγάλο κίνημα που φτιάχτηκε μια ομάδα που μπορεί να υλοποιήσει αυτό το εγχείρημα σε απαιτητικούς αγώνες. Αντίστοιχα, αυτό μπορεί να παρακινήσει άλλους ανθρώπους που βρίσκονται σε άλλα μέρη της χώρας ή και οπουδήποτε που βλέπουν το εγχείρημα του Θωμά και να θέλουν και εκείνοι να υλοποιήσουν αντίστοιχα εγχειρήματα. Αυτό που θα προτείνω εγώ είναι να μην το δουν ότι είναι ακατόρθωτο, είτε για τον άνθρωπο που θα ουσιαστικά σμπρώχνει ένα αντίστοιχο καρότσι σε αυτές τις διοργανώσεις, είτε για κάποιον ο οποίος θα ήθελε να το κατασκευάσει, μπορεί να απευθυνθεί στο διαδίκτυο, να δει πληροφορίες, να δει τις τεχνικές λεπτομέρειες ή ακόμα και σε εμάς να επικοινωνήσει, να του δώσουμε κάποιες πληροφορίες όσον αφορά τη γεωμετρία, τις αντοχές που χρειάζεται μια τέτοια κατασκευή, τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε, ώστε με κάποιες απλές υποδομές που έχει στο εργαστήριό του να κατασκευάσει ένα αντίστοιχο όχημα. Φέτος το χειμώνα επάνω σε ένα virtual reality αγώνα, που μόνο virtual reality τελικά δεν ήταν, ο Θωμάς με τον Χρήστο, με το καινούριο το καροτσάκι, ντεμπουτάρανε πάνω στην παραλία της Θεσσαλονίκης του lockdown, με τον κόσμο αμέριμνο να περνάει πάνω κάτω και να βλέπει έναν δρομέα να σμπρώχνει ένα καροτσάκι και να αναρωτιέται τι είναι. Αλλά νομίζω ότι καταλάβανε, γιατί το έδειξαν και με το χαμόγελο και με το σήκωμα του χεριού που τους χαιρετούσανε, αλλά και με το χειροκρότημα. Υπήρχαν αρκετοί δρομείς από διάφορους συλλόγους που προπονούνταν εκείνη την ώρα. Το ζούσανε μαζί, όλοι θέλαν να πούνε μια καλή κουβέντα, όλοι λέγανε ένα μπράβο. Βλέπεις ένα παιδί να χαιρετάει στον δρόμο. Από μόνο του αυτό είναι ευλογία. Νιώθεις ότι πραγματικά τελικά εσύ δεν προσφέρεις τίποτα. Δίνοντας κάτι υλικό, είναι ελάχιστο μπροστά σε αυτό που προσφέρει ένας άνθρωπος που δίνει το είναι του για να το σμπρώξει, να το κάνει να χαμογελάσει. Οι γονείς του πραγματικά κάνουν έναν άθλο και νομίζω ότι αυτό που πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι μαζί είναι να προσφέρουμε ό,τι μπορούμε και από ψυχή και από οτιδήποτε άλλο, προκειμένου να κάνουμε αυτά τα παιδιά να είναι χαρούμενα. Βλέποντας το Χριστάκι να χαμογελάει, καταλαβαίνεις ότι ναι, υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να βοηθήσουν αυτά τα παιδιά. Οπότε όταν ήρθα τόσο κοντά στο project και είδα και τον Χρήστο που ήρθε από το δικό μου χώρο και τον είδα να
ικανοποιείται από αυτό που γίνεται και να μας το δείχνει με το χαμόγελό του, πόσο περισσότερο και στους αγώνες που θα συμμετείχε, αυτό όλο σου δίνει μεγάλη ικανοποίηση στην πορεία. Γιατί καταλαβαίνεις ότι φτιάχνεις κάτι όχι μόνο για να εξυπηρετηθεί κάποιος, όπως φτιάχνουν κατασκευές για να κάνει κάποιος τη δουλειά του, να κουβαλήσει πράγματα με το ποδήλατό του. Αυτό το συγκεκριμένο καρότσι δίνει και μια ικανοποίηση σε έναν άνθρωπο ο οποίος μάλλον μέχρι τότε, από ό,τι κατάλαβα, δεν την είχε και τόσο δεδομένη στη ζωή του. Επειδή εγώ έχω αναλάβει το σχεδιαστικό κομμάτι στη Demarage και διάφορα άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν στο Podilatos Group με το σχεδιαστικό και με όλα αυτά, μου ζήτησε να του φτιάξω ένα λογότυπο για το ότι τρέχει μαζί με τον Χρήστο. Αργότερα μου εξήγησε και τους λόγους για τους οποίους το έκανε και την περιπέτειά του στην πρώτο μαραθώνιο. Αλλά επειδή επέμεινε, θεώρησα ότι θα πρέπει να ονομαστούν Never Give Up, ότι δεν τα παρατάμε ποτέ, ότι είναι κάτι στο οποίο πρέπει να επιμένουμε. Και είναι και μια φιλοσοφία δική μου, δηλαδή και εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να τα παρατάς ποτέ, ανεξάρτητα με το τι κάνεις. Μου εξήγησε ότι είχε έμπνευση από τον πατέρα και γιο Χόιτ που έκαναν το ίδιο πράγμα, οπότε κατευθυνθήκαμε προς τα εκεί και φτιάξαμε ένα λογότυπο που να ταιριάζει και με αυτό που κάνει ο ίδιος, αλλά και από εκεί που πήρε έμπνευση και αυτός. Όταν το λες ότι αυτά που μου λέει ο Θωμάς μου μεταφέρει καμιά φορά, ότι όταν το λες θα βγούμε για τρέξιμο, ο Χρήστος χαίρεται πιο πολύ από τον δρομέα, με αυτόν που θα τρέξει. Οπότε είναι ένα από τα καλύτερα κίνητρα να βγει το παιδί από το δωμάτιο. Εγώ νιώθω πάρα πολύ καλά που είμαι μέρος αυτής της ομάδας, γιατί νιώθω και εγώ ότι προσφέρω με αυτόν τον τρόπο στη χαρά που νιώθει ένας άνθρωπος που είναι καθυλωμένος κάπου και που τελικά αποδεικνύεται ότι κάθε άλλο παρά καθυλωμένος είναι. Μπορεί να κάνει τα πάντα. Φυσικά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που είμαι μέρος μιας ομάδας που την αποτελούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μόνο να τους γνωρίσετε μπορείτε να καταλάβετε τι σημαίνει. Και θα συνεχίσω να προσφέρω κι εγώ όσο μπορώ, με ό,τι τρόπο μπορώ. Και ο Θωμάς και ο Χρήστος περνάνε ένα πολύ μεγάλο μήνυμα, ένα δυνατό μήνυμα. Ένα μήνυμα για το πώς μπορούν να συνυπάρχουν σε μια σύγχρονη κοινωνία, όπως αυτή που ζούμε τα τελευταία χρόνια, γιατί η ζωή μας έχει κατακλειστεί από υπολογιστές, έχουν αλλάξει τα ενδιαφέροντά μας, κλεινόμαστε μέσα στον εαυτό μας όλο και περισσότερο και συμβολευόμαστε μόνο μια οθόνη και ένα διαδίκτυο που φημολογείται ότι ξέρει τα πάντα. Ξέρει τα πάντα, αλλά δεν έχει μάθει να διαβάζει καρδιές, δεν έχει μάθει να διαβάζει ανθρώπους. Ο Θωμάς ο Τάσιος είναι ένας άνθρωπος που είναι παράδειγμα για όλους μας. Παράδειγμα γιατί πρέπει να μάθουμε να συνυπάρχουμε. Έχει μάθει να συνυπάρχει ο Θωμάς, έχει μάθει να ρωτάει τον γειτονά του σε τι φάση είναι, αν χρειάζεται κάτι και πώς μπορεί να του δώσει ένα χέρι βοηθείας. Καταρχήν από αυτό γίνομαι καλύτερος άνθρωπος από μόνος μου. Κάθε φορά που τελειώνει μια τέτοια συνάντηση φεύγω πιο γεμάτος, φεύγω πιο ορεξάτος. Με απασχολούν μετά λιγότερα προβλήματα. Κάποια δεν τα θεωρώ πλέον προβλήματα μετά από κάτι τέτοιο. Μετά από ένα τέτοιο αγώνα. Αλλά αυθόρμητα βγήκε όλο αυτό εδώ πέρα να παροτρύνει τον κόσμο να βγάλει τα παιδιά από το σπίτι. Ξέρουμε ότι δεν προσφέρει, δεν μπορώ να πω, η χώρα μας, η κοινωνία μας, δεν θα το ρίξω κάπου συγκεκριμένα. Εμάς θα ήμασταν χαρούμενοι αν στην επόμενη εκκίνηση βρισκόταν δίπλα μας άλλοι 10 τέτοιοι δρομείς, άλλοι 15, άλλοι 20, μέχρι να έχουμε μια ξεχωριστή εκκίνηση μόνο για ζευγάρια όπως είμαστε εμείς. Στόχος είναι να αντέξει καταρχήν αυτό σαν καρότσι όσο γίνεται περισσότερο χρόνο, χωρίς να έχει κάποιες, να το πω, αστοχίες, γιατί το να έχει μια αστοχία μετά τον αγώνα, είμαστε εδώ, μπορούμε να το βελτιώσουμε, να το διορθώσουμε, αλλά το να έχει αστοχία μέσα στον αγώνα αυτό το ταλαιπωρούσε πάρα πολύ, οπότε αυτό που ήταν στόχος ήταν να μπορεί να βγάλει τον αγώνα, όποιος είναι αυτός,
για όλο αυτό το χρονικό διάστημα που διαρκεί, χωρίς να έχει κάποια αστοχία, που αυτό μπορεί να μην έχει να κάνει με το σκελετό, αλλά μπορεί να έχει να κάνει με το λάστιχο, αν σκιστεί το λάστιχο και πρέπει να το αντικαταστήσει. Τελικά θα βγούμε κερδισμένοι από αυτήν την ιστορία αν περισσότεροι άνθρωποι καταφέρουμε να κάνουμε αυτό που κάνει ο Θωμάς, αυτό που κάνει ο κάθε Θωμάς. Να δώσουμε προσωπικό χρόνο προκειμένου να κάνουμε παιδιά, ανθρώπους που το έχουν ανάγκη, να είναι χαμογελαστικοί και χαρούμενοι. Αλλά νομίζω ότι όλος ο κόσμος, όλο το team, όλη η ενέργεια περνάει και στο παιδί. Οπότε πρέπει ένα παιδί να το ζήσει και αυτό. Δηλαδή και η οικογένεια που θα είναι σχετικά δίπλα σου, η οικογένεια του παιδιού, δεν πρέπει να φοβηθεί, γιατί και η ιστορία η δικιά μας δεν είναι... Και εγώ μπαμπάς με 3 παιδιά είμαι και ξέρω πότε το παιδί έχει κάποιο θέμα και θέλει να κάνει κάτι. Και το βαφτιστήρι μου αμαία είναι. Και έχω γνωρίσει και αμαία παιδιά, οπότε έχουμε και μια εικόνα τι σημαίνει. Μας βοηθάει όταν το παιδί μας είναι καλά, είμαστε κι εμείς καλά. Όταν κάνει κάτι που τον αρέσει αυτό, μας ευχαριστεί. Γενικά, ό,τι και να κάνει. Μπορεί να βγάζουμε την εικόνα ότι όλο αυτό απαρτίζεται από 2 άτομα, αλλά δεν είναι έτσι. Πίσω από αυτό κρύβεται μια ολόκληρη ομάδα. Η ομάδα ξεκινάει από τα παιδιά, που ένας από αυτούς είναι και ο γιος μου, οι οποίοι θα μας φέρουν και τα νερά και ό,τι χρειαστούμε κατά διάρκεια της διαδρομής. Γιατί λόγω της ιδιαιτερότητας οι ανάγκες καμιά φορά σε εμάς είναι περισσότερες από έναν απλό δρομέα. Και είναι οι φίλοι, η οικογένεια, σημαντικό, γιατί αν ήταν οι φίλοι κυρίως να ακολουθούν στην κάθε τρέλα σου και στην κάθε σκέψη που έχεις, δεν θα γινόταν όλο αυτό. Και είναι μια καλή ευκαιρία να ευχαριστήσω και κάποιους ανθρώπους. Ένας από αυτούς, ο οποίος είναι και ο σύνδεσμος και ξεκινάει όλο το ταξίδι, είναι ο Παντελής ο Τζερτζεβέλης, ο οποίος μετά από μια τυχαία συνέντευξη που μας είχε πάρει, μας πάντρεψε στην ουσία με τη Live Media και το Στάρτο Παρχαρίδη, που έδωσε την εντολή να ξεκινήσει η κατασκευή του καροτσιού που έχουμε σήμερα, το οποίο κατασκεύασε ο Κώστας Σουσμελίδης από τη Why Not Cycle. Ένα άρτιο καρότσι, ακριβώς όπως το είχαμε φανταστεί. Πινελιές του καροτσιού, όσον αφορά την ποδηλατική του πλευρά, είναι από το καταστήματα Ποδηλάτης και από το Λευτέρη τον Ακριτίδη. Μέχρι τότε δεν είχαμε σκεφτεί ότι κάποια στιγμή θα φέρουμε δικά μας μπλουζάκια, δικό μας ρουχισμό, τον οποίο μας το παραχωρεί η εταιρεία Demarage. Και όταν μας ζητήθηκε τι λογότυπο να βάλουμε πάνω στο μπλουζάκι, εκεί πέρα βρέθηκε στο δρόμο μας ο Σταύρος Αθανασάκης, ο οποίος είναι και ο νονός μας, ο οποίος μας αποκάλεσε Never Give Up, και από τότε δεν είμαστε ο Θωμάς και ο Χρήστος, είμαστε οι Never Give Up. Και αυτό καλούμε και σε εσάς να μην τα παρατάτε ποτέ και ακολουθήστε την ιδέα μας, κάντε το μόνοι σας, ελάτε παρέα με εμάς, εμείς είμαστε εκεί να βοηθήσουμε και άλλα παιδιά. Και όπως μας βρέθηκαν άνθρωποι που αγαπήσανε την ιδέα και την προχωρήσαμε ένα βήμα παραπέρα, έτσι είμαι σίγουρος ότι θα στηρίξουν ίσως και οι ίδιοι άνθρωποι τη δικιά σας ιδέα. Προσπαθήστε το, δεν είναι τίποτα κατόρθωτο. Όταν μου έλεγε κάποτε κάποιος ότι θα τερματίζω ένα μαραθώνιο, δεν το είχα φανταστεί ποτέ, και πόσο μάλλον με όλη αυτή την ομάδα παρέα, γιατί σε κάθε αγώνα πάμε όλοι μαζί, σαν ομάδα. Αλλά πέρα από όλα αυτά που είπαμε, η πηγή της δύναμης που παίρνουμε όλοι είναι από τον Χρήστο και είναι από τον κάθε Χρήστο. Και θα δανειστώ μια ατάκα του φίλου μου του Αλέξανδρου. Εγώ είμαι απλά ένας δρομέας. Τίποτα παραπάνω.
Φίλε, φώτα όθος, τρίβουνε κιόλας. Τοποθέτηση προϊόντος. Ταξί, Γιώργος Πουλημέρης.